Μα πώς στην ευχή βρίσκεται το ISOFIX? 8 στους 10 πελάτες μας που πιστεύουν ότι στο αυτοκίνητό τους δεν έχουν ISOFIX, τελικά έχουν. Πάμε να δούμε λοιπόν τι είναι το ISOFIX και πού βρίσκεται στο αυτοκίνητό σας. Το ISOFIX είναι δύο μεταλλικές υποδοχές ενσωματωμένες απευθείας στο πλαίσιο του αυτοκινήτου και βρίσκονται στο κάτω μέρος της πλάτης των πίσω καθισμάτων. Υπάρχει ειδική σήμανση και μάλιστα σε κάποια μοντέλα υπάρχουν έτοιμες οι θύρες υποδοχής. Σε κάποια άλλα μοντέλα χρειάζεται να ψάξουμε λίγο περισσότερο για να τα βρούμε. Μετά το 2010 τοποθετήθηκε υποχρεωτικά σε όλα τα αυτοκίνητα και τρίτο σημείο πρόσδεσης ISOFIX στο port bagage. Σε αυτό το σημείο δένουμε τον Imada Top Tether για τα καθίσματα χωρίς υποπόδιο. ISOFIX μπορεί να διαθέτουν και αρκετά παλαιότερα μοντέλα αυτοκινήτων πριν το 2007 χωρίς κάποια ειδική σήμανση. Έχετε ακόμα αμφιβολία εάν το αυτοκίνητό σας διαθέτει ISOFIX? Ελάτε σε ένα από τα δύο καταστήματά μας, διαθέτουμε άνετο πάρκινγκ ώστε να ελέγξουμε το αυτοκίνητό σας για ISOFIX και να σας βοηθήσουμε να επιλέξετε το κατάλληλο κάθισμα για την κατηγορία του παιδιού σας και για τις ανάγκες σας.